φροντιτής ή ένας δικαστής του δευτερολέπτου. Έτσι. Και... που δεν πρέπει να γίνεται ο ήρωας ή ο πρωταγωνιστής του μάτς. Με τα λάθη του βέβαια, έτσι. Ναι. Όπως κάνει ο παίκτης, όπως κάνει οι προπονητές. Όλοι έχουν δικαιώματα. Σε ένα παιχνίδι Νίκαια Πανιώνιος, μέσα στη Νίκαια. Κόλαση. Αίμα και άμμος. Όπου εκεί, θα σου πω ένα χαρακτηριστικό του κορονοϊού, που ήταν το πορτοφόλι μέσα από το αποδυτήριο. Έμεινε άφραγκος. Και εγώ πήγα από λάθος δικό μου, χωρίς κάλτσες. Και αναγκάστηκα να ζητήσω κάλτσες από κάποια ομάδα που είχε. Από κάποια ομάδα. Για να βγω μέσα στα παπούτσια του. Την ιστορία απλώς να αναφέρω ότι μετρώντας ταξίδια σε ετήσια βάση, το οποίο δεν το ξέρει ούτε ο γιος μου, αλλά ούτε ο Βασίλης, έκανα περίπου μέσω το χρόνο περίπου γύρω στα 160 με 180 ταξίδια αεροπορικά. Να σου πω ότι από στατιστικές έχουν βγάλει ότι τρέχαμε περίπου γύρω στα 11 χιλιόμετρα στον αγώνα. 11 χιλιόμετρα. Πάνω κάτω οι δύο διαιτητές περίπου από 9 μέχρι 11 χιλιόμετρα ήταν η απόσταση που κάναμε. Ο πιο γκρινιάρης παίκτης που συνάντησε ποιος ήταν. Ο πιο σαματατζής που... Παραγιώτης. Για να έχεις, ε. Συνέχεια. Ο πιο gentleman, Νίκ. Ο Γκαλής. Στον πληθυντικό σύμβουλος. Λέει, μόνο το ράλι δεν μπορώ να βγάλω από την ηρεμία του. Είναι τόσο απαθής, ώστε στο τέλος, αντί να εκνευριστεί αυτός, νευριάζω εγώ. Έτσι. Έτσι γινόταν. Τρομακτική δήλωση. Έτσι γινόταν. Εσύ ήσουν σε μια κατάσταση ζεν που λέμε. Φόλας μες στο γήπεδο, θα έκανε αέρα, αλλά ναι. Δεν ήταν σημασία. Δεν του δίνει σημασία. Σημασία. Αν του έδωσε σημασία, πρέπει να τον πετάξω έξω. Αλλά επειδή ήξερα ποιος είναι και ήξερα ότι μου το κάνει για να με επηρεάσει, εγώ το είδα απαθής. Και τελικά νευρίασε αυτός και κατώ στον πάγκο χτυπούν, έβριζε τον Ατάλο, δεν ξέρετε. Εντάξει, τίποτα. Η αδερφή Γιανακόπουλε με σχεδόν υπεραγαπούσα. Τι βλέπανε, ότι έμπαινα μέσα και έπαιζα αυτό που έπρεπε να παίξω με τα λάθη μου. Μπορεί και εγώ σαν συνάδελφους, εμένα πάντα με είχαν στο αλόβητο επειδή ξέρανε ποιος είμαι. Ράλι με μουστάκι ή ράλι χωρίς μουστάκι. Αν το κόψει το μουστάκι, πάει η γυναίκα μου. Θα μου πει γεια σου.